Και του χρόνου σας. Τα πρώτα, κάτι πρωτότυπο για το κόσμο του ίντερνετ, που θα ξαναβρείτε κουλουράκια παραδοσιακά που θα γίνονται ζωντανά. Τι την Ελένη. Το μαμαλάκι. Θα είναι και κρυφά. Μ' άρεσε. Με σου φωνή. Περίμενε. Εδώ βλέπουμε ωραίο σχηματάκι. Αυτό το κάνω μεγάλο. Πρέπει να ξαναγίνει. Καλλιτεχνική Αυτό λέγεται άποψη. καραβολάκι ρούλα, Ναι. Καραβολάκι λέγεται εκείνο. Σε πόση ώρα θα τα βάλουμε Τώρα, μόλις γεμίσει το ταψί, και σε πόση ώρα θα είναι έτοιμα? Σε 20 λεπτά περίπου. Τα βλέπουμε. Πασχαλινά κουλουράκια. Μπορείτε να δοκιμάσετε αν θέλετε. πάει. Επιτρέπεται εδώ την τσάπα είναι. Η δοκιμή είναι ελεύθερη. Μμμ. Για να είναι ωραία. Γίνανε πάρα πολύ ωραία. Σαν τη θεία Ακούτε σου εδώ ωραία. πέρα. Και σαν τη Μαρία γλυκά. Εσείς δοκιμάσατε? Και σαν τη μάνα σου χοντρά. Και σαν τη μάνα σου νόστιμα. Έτσι. Κράτησα. Ωραία, πολύ ωραία. Αρχή που μας είπες Γιάννη που είναι ωραία. Έτοιμα. Πολύ ωραία. Να βάλουμε Ναι. κάτι. Μπράβο. Χαίρομαι γι' αυτό. Λοιπόν, αυτά. Ελένη, χαρίς και τα πάνω. Αυτά από την κρεμαστή της Ρόδος. Παραδοσιακά ωραία κουλουράκια. Θα ξαναλέμε στην επόμενη Φάση. φάση. Έλα, πάμε. Εδώ Πότε θα κάνουμε. έχουμε πάλι την τρίτη στρώση. Το τελείωσα, το ξαναδιακινήσω. Πιάσε και εσύ που δείχνεις την κοπέλα. Κάνει. Μαρίνα, να, κοίτα. Ελένη, δυνατή ήταν η πατσιά. Όσο- Καμπίτρα, κοτσίνη στο χέρι της. Όσο πιο απαλά. Σαν την μια. Κανόνισε, άμα γιάννης δει κοτσινιά και πει ποιος λέγαμε, θα έρθει σε σένα. Αλέτα. Για κουλούρια λέμε. Στο ίντερνετ τα θα πράγματα. μπείτε. Στο ίντερνετ. Μπράβο Μαρίνα, ωραίο το κουλουράκι σου. Κοίτα τι ωραία που το σταύρωσε. Η Ρούλα κάνει κάτι μύτες. Άντε να μην Και το μένα πω. με μύτες είναι. Να, όλα τα δικά μου είναι μυτερά. Για τα κάνουμε. Κάνει μύτης, σας είπα να Έλα, μας θεία, αρέσουν. κάνε ένα κουλούρι. Έλα, Για παιδί μου. ίντερνετ. Εδώ έχουμε τη θεία την Ελένη. Τα μυτερά. Περίμενε η Αννάκη μου γιατί... Έλα Μαρίνα, πλάθος. Κάνε Τα πάλι! καλύτερα κουλούρια της κρεμαστής. Όχι αυτά πάλι! Πρέπει κόντις ήτανε! Κόντις ήτανε. Τρία χαλάσαμε την Την κοπελά. Στο Άντε. καλό. Τώρα κάνει. θα φύγει να σας πείσει τώρα η κοπελά. Άντε. Τώρα εγώ πάω γιατί θα κάνω τα Θα κουλουράκια. Θα έκανε, Ελένη. Μαρίνα, κάμε το πώς θα το βάλουμε σιγά. Ο φούρνος τα φτιάχνει, τα φουσκώνει και τα κάνει ωραία. Γιατί Ρούλα δες! Εδώ η Μαρίνα κάνει κουλουράκια. καλά είναι, Καλά είναι. Σε γρουσούζεις, γιατί αν σε γρουσούζεις θα σπάσει. Και μετά για το στυλό φέρε θα βάλω τα Εγγραφή, κάτσε βέβαια. Να περίπου, έχει άλλο εκεί. θα βγει και το άλλο. 2 κιλά αλεύρι είναι, ναι, τα τέτοια. Ναι, Εγώ δεν είπα γράψει ολόκληρη. Μα θες να γράψω και τη δόση ολόκληρη. ναι, ολόκληρη Βάζω φίλα. το τέτοιο. Δεν είναι μισή. Α, Ολόκληρη είναι 4 κιλά. είναι. όχι, τη μισή. Έτοιμα. Αυτά σημαίνει γράψε την ολόκληρη. Ναι, γράψε και ολόκληρη στα ματιά Γιατί και μετά μετά θα... μπορούμε να το βρούμε ποιο είναι το Μα τα έχω ξεχωρισμένα Τα σε έχει παρένθεση. Να, όπως τα έχω εγώ γραμμένα, εδώ είναι η μισή Ναι, δόση. μετά από δεν ξέρω από Εδώ 0 κιλό. γράφουν για τις συνταγές. Γράψε όμως ότι είναι μισή Ναι, δόση. νόμι που... Για ποιο πράγμα που σε το χάλασα καταλάβεις. Όχι, δεν πειράζει, σιγά. Μετά πια εγώ θα πω. Εδώ η θεία βγάζει τα Γιάννη, κουλούρια. είναι ωραία. Τι αποτελεί. Πολύ ωραία τα κουλουράκια. Ζου και θα θέλει. Λέει η θεία σου τι ωραία είναι, άσχημα κουλούρια θα κάνει. Ωραία η θεία, ωραία Έτσι, κουλούρια. Μαρίνα. Ασχέτως που τώρα πια μεγάλωσα και με... Τον Νίκο θα το δείξουμε.
Αλεξίνα γράφεις εδώ, εδώ δεν γράφεις. Λέει, Ρε, αυτή δύο είναι και η ποτήρια ηθοποιία. αλεξίνα. Δείτε εδώ πολύ ωραία κουλουράκια, Πορτοκαλάδα που βάλαμε. διάφορα σχήματα, Α, Κατάλαβε, γράψε ένα Γουστάβο που λέω. πολύ νόστιμα. Ωραία, πολύ ωραία μυρωδιά έχουν αυτά τα κουλουράκια. Ελένη, ο εσείς Νασοφάς εδώ βάλατε πορτοκάλι. είναι αφρός. Αυτό δοκιμασές το. Α, η Αλεξίνα. Πολύ μαλακό. Εγώ θα τα φτιάξω. Πολύ μαλακό. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, Τι όμορφο πηγαίνει κάση. όταν φτιάχνεις και να κάνω εγώ τα δικά μου αύριο και όταν φτιάξεις τα δικά σου, θα με πεις να Πες με που την έρθω κι εγώ. Αυτό σε φορτώσω πάμε. Ναι. σε φορτώσω. Έτοιμο το ένα λαψί, γεια Έτοιμο, σου. έτοιμο. Ετοιμάζουν τώρα και τα άλλα. Πότε θα τα κάνεις. Επιτελείο. Ναι. Να δω, θα τελειώσω σήμερα τα αυτά μου. Πω. Μπαίνε το άλλο Κρεμαστένα ταψί. κουλουράκια. Πολύ ωραία. Μπράβο. Ωραία. Άντε. Βάζουμε το άλλο μέσα. Καλονικόκυρες όλες οι κοπέλες. Εδώ η θεία η Ελένη, η Σταματία, η η Ρούλα, Μαρίνα, η Μαρίνα, η Μαρία. η Μαρία και η θεία η Ελένη. Το σιγάρο. Λοιπόν, Η θεία η αυτά. Ελένη το Η σιγάρο. Βασιλιάδου Θα τραβήξω. Τραβήξω 2 λεφτάκια και θα τα βγάλουμε. Εντάξει, Ρουλή. Ναι, Ευχαριστήρικες,